Αρχαιολογικά ευρήματα από τη ζωή του Ιησού Χριστού κλείνουν τα στόματα σε μερικούς, οι οποίοι πιστεύουν πως δεν υπήρξε ποτέ. Οι καρποί της βιβλικής αρχαιολογίας που ιχνηλατούν τη ζωή του Θεανθρώπου. Αν ο Ιησούς από τη Ναζαρέτ ήταν πράγματι Υιός του Θεού, αυτό είναι ένα ερώτημα που μόνο η πίστη μπορεί να απαντήσει. Εδώ θα μιλήσουμε για αρχαιολογικού τύπου κοιμήλια και ενδείξεις που συνδέονται με τη ζωή του Ιησού Χριστού. Το σπίτι της παιδικής ηλικίας του Ιησού. Ο Ιησούς μεγάλωσε σε ένα πλήθυνο σπίτι μιας βραχώδους πλαγιάς της Ναζαρέτ, μιας πόλης με εκτεταμένες ανασκαφές που έχουν φέρει πολλά στο φως για τη ζωή του νεαρού Χριστού. Η Ναζαρέτ παρέμεινε μάλιστα κλειστή στις ρωμαϊκές παραδόσεις που είχαν σαρώσει την περιοχή, με τους κατοίκους να συνεχίζουν να ζουν με τον παραδοσιακό εβραϊκό τρόπο. Κατά τα βυζαντινά χρόνια, ένα από τα σπίτια αυτά είχε μετατραπεί σε τόπο προσκυνήματος, μιας και πιστευόταν ότι ήταν το σπίτι όπου ανατράφηκε ο Ιησούς από την Παναγία και τον Ιωσήφ. Το οίκημα είναι ένα από τα δύο σπίτια της Ναζαρέτ που χρονολογούνται από τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν. Και η αρχαιολογική έρευνα αποκάλυψε με τη σειρά της ότι οι άνθρωποι του Μεσαίωνα πίστευαν ακράδαντα ότι ο Ιησούς μεγάλωσε σε αυτό το σπίτι. Αιώνες μετά την εποχή του Ιησού, το σπίτι ήταν διακοσμημένο με ψηφιδωτά, ενώ μια εκκλησία είχε αναγερθεί επάνω του. Η κατοικία είχε ανακαλυφθεί ήδη από τη δεκαετία του 1880 από τις μοναχές του μοναστηριού της Ναζαρέτ. Δεν μπορώ να απαντήσω από αρχαιολογικής άποψης αν αυτό είναι όντως το σπίτι στο οποίο μεγάλωσε ο Χριστός, αλλά υπάρχουν αρκετές ενδείξεις πως πρόκειται για το σπίτι του, σημειώνει ο επικεφαλής καθηγητής αρχαιολογίας Ken Dark. Η θανατική καταδίκη του Ιησού έλαβε χώρα σε μια δίκη που έγινε στο παλάτι του Ηρώδη, όταν ο αρχιερέας Καϊάφας τον καταδίκασε στην εσχάτη των ποινών παρουσία του Ρωμαίου έπαρχου Πόντιου Πιλάτου. Το Μεγάλο Συνέδριο συνήλθε στο προάβλιο των ανακτόρων, όπως μας λέει η Αγία Γραφή, και οι αρχαιολόγοι αναφέρουν σήμερα πως έχουν βρει το μέρος όπου έγιναν όλα αυτά. Τα ανάκτορα του Ηρώδη μετατράπηκαν στον πύργο του Δαβίδ, το αρχαίο φρούριο της Αγρόπολης της παλιάς πόλης της Ιερουσαλήμ, που ήταν το στρατηγικότερο σημείο άμυνάς της. Από το 1989, ο πύργος του Δαβίδ έχει γίνει μουσείο ιστορίας της Ιερουσαλήμ, ενώ δίπλα του υπάρχει και μια μεσαιωνική φυλακή. Ήταν κατά τη διάρκεια έργων υποστήλωσης που οι εργάτες ανακάλυψαν συντοματικά ένα αρχαίο κτίσμα κάτω από το πάτωμα του πύργου, και οι αρχαιολόγοι το αναγνώρισαν ως τμήμα των ανακτόρων του Ηρώδη. Κομμάτι του παλατιού βρέθηκε και κάτω από την πύλη της Γιάφας, το οποίο συμφωνεί μάλιστα με τις βιβλικές περιγραφές για την ανακτορική αυλή όπου έλαβε χώρα η δίκη του Ιησού. Η σωρός του Ιησού δεν έχει βρεθεί ποτέ, και πώς να βρεθεί άλλωστε, αφού αναστήθηκε.